Δεν πάμε καλά, δεν της αρέσει τίποτα. Να το ξεχάσετε το δεύτερο αστέρι. Για φέτος τουλάχιστον δεν βλέπω να το παίρνουμε. Περάστε όλοι έξω. Αφήστε με μόνο μου. Και εσύ. Ποιος είσαι? Είμαι ο Άμαλακ. Ο μεγάλος Άμαλακ. Ο μεγαλύτερος σεφ. Για 30 ολόκληρα χρόνια 3 αστέρια. Ναι, 3. Μόνο που όταν πέθανε είχα μόνο 2. Αυτοκτόνησες. Είναι αλήθεια πως ήταν αυτοκτονία? Όταν μου αφαίρεσαν το 3ο αστέρι. Και συγκεκριμένα αυτή η κυρία που είναι εκεί έξω. Η μεγάλη γευσηγνώστρια της Πισελίν. Η κυρία Δάφλα. Ναι, αγόρι μου. Είναι αλήθεια. Και τώρα, πώς βρέθηκες εδώ? Τι ζητάς, μεγάλε Άμαλακ? Να σε βοηθήσω. Είμαι το καλό πνεύμα που βοηθάει όλους τους νέους σεφ που αγωνίζονται για το αστέρι τους. Στον παράδεισο, ξέρεις, έχουμε εξαιρετική κουζίνα. Στον παράδεισο? Πηγαίνουν όσοι αυτοκτονούν στον παράδεισο. Πού αλλού? Μόνο ο παράδεισος υπάρχει έτσι κι αλλιώς. Και η κόλαση? Θα σου πω αργότερα. Τώρα σημασία έχει να σε βοηθήσω. Σε παρακαλώ, βοήθησε με. Αυτή η κακιά γεροντοκόρη εκεί έξω έχει στραβώσει τελείως. Θα την ισιώσουμε μαζί. Τι έχει να σερβιριστεί ακόμα? Αργεί το επιδόρπιο. Να τελειώνουμε κάποια στιγμή. Το επιδόρπιο λοιπόν! Έχεις μια τελευταία ευκαιρία ακόμη. Ας το πάνω μου. Ορίστε! Ένα μπαλόνι. Σκάσε! Ορίστε. Σκάσε το μπαλόνι! Ήταν η συσκευασία για να μην χυθεί στη διαδρομή. Καταλαβαίνεις. Ορίστε! Η τέλεια πανακότα, κατευθείαν από τον παράδεισο, με ουράνια γεύση. Δεν σου είπα ότι έχουμε εξαιρετική κουζίνα εκεί πάνω? Πώς? Είναι δυνατόν αυτό? Μια πανακότα με θεϊκή γεύση. Σε ευχαριστώ πολύ, μεγάλε Άμαλακ. Μα τι κάνει? Μιλάει μόνος του. Όχι, μιλάει στην πανακότα. Σερβίρετε την πανακότα. Σίγουρα. Μήπως έχετε να της πείτε τίποτα ακόμη? Σερβίρετε το επιδόρπιο τώρα! Σας παρακαλώ, έρχεται το γλυκό. Φαντασία. Ουράνια γεύση. Θα σπέσει ανοστιμιά. Τα συγχαρητήριά μου στο σεφ. Πείτε του να έρθει. Ή αφήστε καλύτερα. Θα πάω εγώ η ίδια. Και όσο για την κόλαση που με ρώτησες, νεαρέ μου,
Η κόλαση είναι όταν δεν μπορείς να ησυχάσεις ούτε στον παράδεισο. Και εγώ δεν θα ησύχαζα αν δεν έπαιρνα πίσω το τρίτο μου αστέρι. Πηγαίνουμε τώρα? Πηγαίνουμε. Κυρία Βάφια, μας ακούτε? Κύριε Πάπας, γρήγορα! Κύριε Λάκη! Καταστραφήκαμε. Όχι μόνο δεν θα πάρουμε δεύτερο αστέρι, θα χάσουμε και αυτό που έχουμε. Lucky. La la lucky. La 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 lucky. Lucky, lucky chef.